Εδώ το χωριό σας λέγεται το Καλό Χωριό. Της επαρχίας Λάρνακας. Και άκουσα ένα παράπονο ότι οι Έλληνες δεν σας καταλαβαίνουν. Όχι, δεν μας καταλαβαίνουν, απλά νομίζουν ότι είμαστε πλούσιοι, έχουμε πολλά λεφτά και ψιλοπιαστήκαμε. Πρώτα είναι αυτό. Το δεύτερο, ότι έπρεπε να ήξερα λίγο ιστορία της Κύπρου. Τουλάχιστον τα πρόσφατα γεγονότα. Μήπως την ιστορία την αγνοούν οι λίγοι και τους λίγους τους βάζουμε στους πολλούς. Όχι. Γιατί 11 φίλους που είχα όταν σπούδαζα και οι 11 δεν ήξεραν την πιο πρόσφατη ιστορία της Κύπρου. Δηλαδή για τον αγώνα 55-59 και την εισβολή του 1974. Άρα αν από τους 11 ήταν οι δύο που δεν ήξεραν, να συμφωνήσω μαζί σας. Αυτή είναι όμως η πληγή της εποχής μας. Εδώ ρωτάμε τα παιδιά αν ξέρουν το Μέγα Αλέξανδρο και απαντούν ότι δεν το γνωρίζουν. Αυτό νομίζω είναι πρόβλημα όχι των παιδιών, αλλά του κράτους, το οποίο δεν έβαλε κάποια βιβλία σωστά στο σχολείο, από το δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο και πανεπιστήμια. Μια δεύτερη ερώτηση. Πιστεύετε ότι υπάρχει από τους προέδρους κάποιος ο οποίος από αυτόν, αν θα βγει, θα μπορέσει να φέρει την Κύπρο σε ένα καλύτερο μέλλον, θα μπορέσει, θα καθίσει ποτέ να προσευχηθεί στο Θεό και να ζητήσει τη φώτιση για να αναπνεύσει λίγο η Μεγαλόνισσος από όλη αυτή την κακοδαιμονία που ζούμε και ότι δεν θα καταλήξει στην κρίση αυτή η οποία χτύπησε τόσο δυναμικά την Ελλάδα. Δηλαδή θα υπάρχει προσευχή στην πολιτική μέσα και μάλιστα στον πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Πιστεύω ότι θα κλείνει προς την προσευχή όλη η νέα κυβέρνηση, αν η νέα κυβέρνηση προέρχεται από τη δεξιά και όχι από την αριστερά. Διότι μας έχουν δείξει όχι δείγματα γραφής, αλλά με αποδείξεις από την νεαρά μου ηλικία ότι είχαν διδάξει στην Κύπρο το κόμμα της αριστεράς τον αθεισμό. Μάλιστα στη δεκαετία του 50, του 60 υπήρχε και μια μεγάλη διαμάχη και ένας εμφύλιος πόλεμος όταν είχαμε τον αντιαπικιοκρατικό αγώνα κατά των Άγγλων. Είχα ζήσει, είχα βιώσει αρκετές περιπτώσεις που οι αριστεροί δεν πίστευαν στην Εκκλησία. Ακόμη και μέχρι σήμερα έχω και συγγενείς και ξαδέρφους. Είδου και τα αποτελέσματα της τελευταίας πενταετίας που μας είχαν κυβερνήσει το ΑΚΕΛ, μας είχαν πετάξει εδώ που μας έφεραν, στον όλεθρο μπορώ να πω, και ελπίζουμε, εάν εκλεγεί δεξιός πρόεδρος, ότι θα βελτιωθεί και ο τομέας της προσευχής προς την Εκκλησία. Όμως οι αριστεροί λένε στους δεξιούς, σε κάποιους δεξιούς, ότι εσείς δεν ξέρετε πού είναι η εκκλησία του χωριού σας, του χωρκού σας, πώς λέγεται εσείς οι Κύπροι. Τι λέτε γι' αυτό εδώ? Μα είχαμε και πρόεδρο που δεν ήξερε που ήταν οι κοινότητες που είχαν εκραγεί το επικίνδυνο φορτίο. Ο ίδιος ο πρόεδρος μας. Δεν ήξερε που ήταν το Μαρί, το οποίο είχε αποθηκεύσει ο ίδιος τα 100 containers με επικίνδυνο φορτίο τα εκρηκτικά που κατέστρεψαν την Κύπρο με 13 θύματα και ένας πολυτελής ανάπηρος από ό,τι έχουμε μάθει. Εσείς τι λέτε? Για να μας πει ο Δημήτρης συμφωνεί. Εγώ, Πάτερ, αυτό που έχω να πω, μόνο όταν έρθει από τον Κύριο από πάνω ψηλά μια φώτιση, να βοηθήσει τον όποιον πρόεδρο και να είναι, είτε είναι δεξιός, είτε είναι αριστερός, είτε κέντρο, να το πω έτσι, ίσως δει κάποιο μέλλον ο τόπος.
και τα παιδιά μας, ας το πούμε. Λάθη πιστεύω έχουν κάνει και από δεξιές και από αριστερές πλευρές. Μπορώ να πω έχουν περάσει όλα τα κόμματα από την εξουσία, και δεξιά και αριστερά και κέντρο. Είδαμε όλοι τι μπορούν να κάνουν. Μόνον ο Θεός αν μπορέσει να κάνει κάτι. Εσείς συμφωνείτε? Αυτό το στυλ μόνο ο Θεός και τα αφήνουμε, αλλά στο Θεό δεν γίνεται δουλειά, αδέρφη.